Εγκέφαλος Denso 33920 Παύλα 80 GF είναι από Suzuki Ignis 1300 κυβικά βενζίνης, αυτά τα μοντέλα που ήταν τότε το 2000 μέχρι το 2005. Βλάβη immobilizer, το αυτοκίνητο δεν παίρνει μπρος. Πάμε να καταργήσουμε, να πενεργοποιήσουμε το immobilizer και να πάρει μπρος. Σε λίγο από κοντά στο αυτοκίνητο τα λέμε. Βγαλμένη μονάδα immobilizer και πάμε να πατήσουμε μίζα και παίρνει μπρος.